Σήμερα θα δείξουμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε το trail από τα καρέ μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε το υδρογόνο από το NGC 281, στο οποίο, άμα ζουμάρουμε, θα δούμε ότι έχω trail σε array. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ ότι είναι αβουκλοειδές τα αστέρια. Υπάρχουν αρκετοί τρόποι. Θα δείξω τον πρώτον τώρα, το πιο απλό που κάνουν οι περισσότεροι, ο οποίος είναι και ο λάθος. Λοιπόν, υπάρχει ένα plugin που λέγεται Star Rounder. Ας το βάλουμε για να δείξουμε ποιο είναι το λάθος που κάνουν οι περισσότεροι. Ας κάνω duplicate ένα ίδιο layer αρχικά, ώστε να δούμε τη διαφορά. Το πάνω θα είναι το πριν και το κάτω θα είναι το μετά. Ωραία. Πάμε στο filter, Astro Plugins, Star Rounder. Οπότε το έχουμε φορτώσει μέσα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Αν το καρέ μας είναι 16 bit, το Star Rounder δεν το βλέπει και δείχνει αυτό εδώ. Ενώ θα πρέπει να δείχνει τη φωτογραφία μας. Ωραία, στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να το μετατρέψουμε σε 8 bit. Πάμε mode και το βάζουμε 8 bit channel. Ωραία. Ξαναπάμε πάλι στο Star Rounder. Τώρα το δείχνει κανονικά. Για να μην χαλάσουμε τη φωτογραφία μας από 16 bit στα 8, βρίσκουμε εδώ το offset και μετά κάνουμε undo στα 16 bit και το κάνουμε εκεί, στα τυφλά. Δηλαδή, κάνουμε zoom τέρμα. Ας βρούμε ένα σημείο που φαίνονται πολύ τα αστέρια. Εδώ. Λοιπόν, τα άστρα μας έχουν φύγει προς τα πάνω, οπότε πρέπει να τα φέρουμε κάτω. Λοιπόν, το χ είναι το αριστερά-δεξιά. Το ψ, όταν το κάνουμε αριστερά, φέρνει τα πάνω κάτω. Όταν το κάνουμε δεξιά, το ανάποδο. Εμείς θέλουμε αριστερά. Πριν, μετά, πριν, μετά. Στο 2 είναι καλά. Ωραία. Πατάμε OK. Λοιπόν, το έκανα. Τώρα η φωτογραφία μας είναι 8 bit. Ωραία, δεν τη θέλουμε. Κάνουμε step backward και ξανά. Ωραία, είναι 16 bit τώρα και σιγουρευόμαστε από εδώ. Οπότε πάμε και το ξανακάνουμε. Έχει μείνει από πριν. Πατάμε OK. Αυτό το κάνουμε σε περίπτωση που έχουμε 16 bit αρχεία, που συνήθως 16 bit είναι τα αρχεία μας. Λοιπόν, ας πάμε να κάνουμε ένα zoom, να δούμε τι έγινε. Βλέπουμε τα αστέρια μας αρκετά στρογγυλά και ας κάνουμε τώρα το πριν και το μετά. Πριν, μετά. Το έχει φτιάξει το trail αρκετά, όμως ας παρατηρήσουμε εδώ τι γίνεται στο background. Κοιτάξτε πώς χαλάει προς τα πάνω, σαν γραμμές, ενώ κανονικά δεν τα έχουμε αυτά. Δηλαδή τραβάει τον θόρυβο και μας δημιουργεί αυτές τις γραμμές και εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Ωραία, αυτό είναι το λάθος που κάνουν όλοι και γι' αυτό και ίσως το αποφεύγουν και να χρησιμοποιήσουν το συγκεκριμένο plugin. Ωραία, το σβήνουμε αυτό, δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Κρατάμε το αρχικό. Λοιπόν, δεύτερος τρόπος. Πηγαίνουμε
select, color range και πάμε με τη δειγματοληψία μας σε ένα φωτεινό άστρο και πατάμε στο κέντρο. Βλέπουμε εδώ από το fuzziness ότι πιάνει αστέρια, αλλά πιάνει και το νεφέλωμα. Δηλαδή άμα το βάλουμε εκεί παράδειγμα στο τέρμα και πατήσουμε OK, πιάνει μεν τα αστέρια, όπως βλέπουμε, το λάσο, αλλά έχει πιάσει και νεφέλωμα. Ωραία. Μια περίπτωση είναι να πάμε εδώ στο Selection Tool και στο Plane και να πάμε σιγά σιγά να αφαιρέσουμε το λάσο από αυτό το σημείο. Η μία περίπτωση είναι αυτή. Η άλλη περίπτωση είναι να κάνουμε αρχικά λάσο όλο το νεφέλωμα ώστε να μην επιλέξει εκεί. Δηλαδή πάμε στο λάσο και πάμε στα πιο φωτεινά σημεία του νεφελώματος. Το πιάνουμε όλο με το λάσο μας. Βάζουμε δεξί κλικ feather 15 και κάνουμε δεξί κλικ πάλι select inverse. Ωραία. Αν δεν θέλουμε να φαίνεται το περίγραμμα, πατάμε Ctrl H. Υπάρχει τώρα, απλά δεν το βλέπουμε. Αν ξαναπατήσουμε Ctrl H θα φανεί. Ωραία. Πάμε τώρα στο Select, Color Range και κάνουμε αυτό που κάναμε και πριν με τη δειγματοληψία μας. Πάμε στο άστρο, πατάμε στη μέση. OK. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα ότι έχει πιάσει τα άστρα μας, αλλά μέσα δεν έχει πιάσει, εκεί που είχαμε επιλέξει. Ωραία. Τι θέλουμε όμως εμείς τώρα εδώ? Παρατηρούμε ότι έχει πιάσει μόνο μέσα στο άσπρο του αστεριού. Εμείς θέλουμε να το αγκαλιάσει όλο το άστρο. Οπότε, πάμε στο Refine Edge και στο Contract Expand του δίνουμε μπόλικο. Θα πειραματιστούμε λίγο εδώ μέχρι να το καταφέρουμε. Εγώ το έχω βρει, είναι γύρω στο 87 συν. Και μόλις πατήσω OK, παρατηρήστε ότι ο κύκλος, το selection δηλαδή, το λάσο, μεγάλωσε. Πριν ήταν έτσι, τώρα έγινε έτσι. Εδώ ίσως ήθελε και εκεί πέρα λάσο από πριν. Δεν μας πειράζει, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Λοιπόν, ίσως να θέλει λίγο παραπάνω το Refine Edge. Πάμε να το δώσουμε λίγο περισσότερο. Θα το βάλω 89. Ωραία, τώρα το έχει αγκαλιάσει περισσότερο. Λοιπόν, τώρα πατάμε Ctrl H, να μην το βλέπουμε. Και πάμε Filter, πάμε πάλι στο Star Rounder. Αλλά αυτή τη φορά, τι θα γίνει? Πατάμε OK, έχουμε κρατήσει τις επιλογές από πριν, πλην 2. Παρατηρούμε ότι πήγε και έκανε το Star Rounder μόνο στα αστέρια που είχαμε επιλέξει και όχι στο background. Οπότε αυτό που έκανε πριν με τις γραμμές εδώ τώρα δεν το κάνει. Παρατηρήστε το αστέρι ότι έχει πιάσει μόνο το αστέρι και το έχει διορθώσει. Πριν και μετά. Εδώ μας έχει χαλάσει διότι δεν πατήσαμε να αφαιρέσουμε το λάσο που είχαμε από πριν. Λοιπόν, ένας τρόπος σωστός είναι αυτός. Ποιος είναι ο άλλος τρόπος τώρα? Ας πούμε ότι δεν έχουμε το Star Rounder το plugin. Λοιπόν,
Κάνουμε duplicate στο υδρογόνο μας. Και το δεύτερο, το copy, το ορίζουμε σαν darken. Επίσης, πιάνουμε τον εφέλωμα, όπως και προηγουμένως. Λίγο καλύτερα αυτή τη φορά. Δεξί κλικ, select inverse. Λοιπόν, πάμε πάλι select, color range, πάλι σε ένα φωτεινό άστρο, το έχουμε στο τέρμα, ok. Ωραία, έπιασε τα αστέρια, refine edge, συν 89 το έχω εγώ. Ωραία, έχει πιάσει τα άστρα μας, τα έχει αγκαλιάσει. Ωραία. Όλα αυτά στο copy αρχείο μας. Πάμε στο filter, other, offset. Στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα με το Star Rounder, μόνο που το κάνουμε χειροκίνητα από το Photoshop. Ας κάνουμε ένα zoom. Λοιπόν, 0. Φαίνεται η διαφορά. Βάζουμε 2. Βλέπετε τι γίνεται. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πατάμε OK. Δεξί κλικ, deselect. Οπότε το δεύτερο layer, το copy, χρησιμοποιείται σαν διορθωτικό του πρωτεύοντος αρχείου μας. Δηλαδή στην ουσία μετά θα κάνουμε ένα flatten. Έτσι ήταν πριν και μετά. Η φωτογραφία μας είναι έτοιμη.